Μου δείχνει κάτι ωραίο είδε και στο... Πάρα πολύ ωραίο. Έτσι. Ask him what he was saying. Έλα τώρα μου λες τι της είπες της Μαρία με το τηλέφωνο, τι είπες. Και γελούσατε. Τι της είπες της Μαρία και μου είπε ότι είσαι μόνο αστεία σήμερα. Την έτσι ζήτανε το βουρί στον Ιούνακ στο μπάδι. Εντάξει, όπως το λες εσύ, γιατί δεν καταλαβαίνεις το τι είπες. Δηλαδή, ξέρω τον βουρί στον Ιούνακ στο μπάδι μου μπορεί. Λέμε και αυτά τηλέφωνα ούλα γραμμή. Ναι. Και τσέκαρε το μεσαίο τηλέφωνο. Να τσεκάρουμε το τηλέφωνο. Με το τηλέφωνο, ναι. Δεν τα έβριξε μέσα ραλί του. Κοίτα τι γελάει. Ωραία. Και τσεκάρεις ρε μπαδίρα, δεν έβρισκε. Και έτσι μου το πω. Γι' αυτό μου είπες και εμένα, πονηρούλη μου εσύ. Ωραία, έρχομαι. Να σε καλά. Και σκόψε και το πλενεσό, εγώ και πάνω στα κάθε χάρο. Έτσι, μπράβο. Να σε καλά, Παπολή.